Πριν ξεκινήσω, θέλω να είμαι απολύτως ξεκάθαρος. Αυτό το βίντεο δεν έχει σκοπό να βλάψει την εικόνα της Μαρίας Καριστιανού. Ούτε να την κατηγορήσει, ούτε να την αποδομήσει, ούτε πολύ περισσότερο να απαξιώσει το μέχρι σήμερα αγώνα της. Αντιθέτως, τρέφω πραγματική εκτίμηση για τη στάση της, για τη δύναμη και την αξιοπρέπεια με την οποία στάθηκε δημόσια σε έναν αγώνα που λίγοι θα άντεχαν να δώσουν. Ο λόγος της εξέφρασε πολλούς ανθρώπους και σε μεγάλο βαθμό δικαίως. Ακριβώς για αυτό το λόγο αυτό το βίντεο υπάρχει. Όχι για να επιτεθεί σε ένα πρόσωπο, αλλά για να επισημάνει τους κινδύνους μιας πολύ συγκεκριμένης επιλογής. Της απόφασης να αναμειχθεί με την πολιτική. Γιατί η πολιτική, καλώς ή κακώς, δεν είναι χώρος ηθικής δικαίωσης. Είναι χώρος φθοράς, σύγκρουσης και προσωπικού κόστους. Και όποιος μπαίνει σε αυτόν, όσο καθαρές και αν είναι οι προθέσεις του, κινδυνεύει να χάσει ακριβώς εκείνο που τον έκανε να ξεχωρίσει. Αν μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, δεν ζητώ να συμφωνήσετε μαζί μου. Ζητώ μόνο να καταλάβετε γιατί αυτή η απόφαση δεν είναι απλή και γιατί μπορεί να αποδειχθεί πολύ πιο επικίνδυνη για τη Μαρία Καριστιανού, από όσο φαίνεται τουλάχιστον εκ πρώτης όψεως. Αυτός είναι ο σκοπός, τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Αλλά ας μιλήσουμε καθαρά, χωρίς συναισθηματικούς εκβιασμούς, χωρίς αγιογραφίες, χωρίς εύκολες ταμπέλες. Η απόφαση της Μαρίας να αναμειχθεί με την πολιτική δεν είναι ελπιδοφόρα. Δεν είναι γενναία, δεν είναι καν ουδέτερη. Είναι επικίνδυνη, όχι απαραίτητα για το πολιτικό σύστημα. Αυτό ξέρει να αφομοιώνει, να απορροφά και να εξουδετερώνει τους αντιπάλους του. Είναι επικίνδυνη αυτή η απόφαση για την ίδια και ακόμη περισσότερο για την κοινωνία που προβάλλει πάνω της ό,τι έχει απομείνει από ελπίδα. Η Μαρία Καριστιανού δεν μπήκε στο δημόσιο λόγο ως πολιτικός, μπήκε ως σύμβολο πόνου και ηθικής καταγγελίας. Αυτό της έδωσε δύναμη. Αλλά αυτή η δύναμη δεν μεταφράζεται αυτόματα σε πολιτική ικανότητα. Η πολιτική δεν είναι χώρος δικαίωσης, είναι χώρος σύγκρουσης συμφερόντων, βρώμικων εκβιασμών, συμβιβασμών, ανήθικων μηχανισμών, παρασκηνίου και υποκρισίας. Και εδώ είναι το πρώτο κρίσιμο ερώτημα. Πιστεύει πραγματικά κανείς ότι ένας άνθρωπος που αναδείχθηκε επειδή δεν άνοικε στο σύστημα μπορεί να μπει σε αυτό χωρίς να λιωθεί? Η ιστορία λέει όχι και η ιστορία είναι αμήλικτη. Αλλά ας το πούμε ομά. Η Μαρία Καριστιανού διαθέτει τεράστιο ηθικό κεφάλαιο. Αλλά το ηθικό κεφάλαιο στην πολιτική καίγεται πιο γρήγορα από οτιδήποτε άλλο. Γιατί από τη στιγμή που μπαίνεις στο πολιτικό παιχνίδι, πάβεις να είσαι θύμα, πάβεις να είσαι μάρτυρας και γίνεσαι συνυπεύθυνος. Δεν σε κρίνουν πια για το τι αποκάλυψες. Σε κρίνουν για το τι ψήφισες. Σε κρίνουν για το με ποιον συνεργάστηκες, τι ανέχτηκες και κυρίως τι δεν τόλμησες να κάνεις. Και εκεί δεν υπάρχει καμιά ασυλία, ούτε συναισθηματική ούτε ηθική. Αν η Μαρία Καριστιανού πιστεύει ότι θα μπει στην πολιτική και θα μιλά έξω από το σύστημα, θα λέει τα πράγματα με το όνομά τους, χωρίς να δεχτεί επιθέσεις, χωρίς να δεχτεί πιέσεις, εκβιασμούς ή ακόμα και διαστρεβλώσεις στα λεγόμενά της, τότε δεν καταλαβαίνει που πάει. Η πολιτική δεν είναι χώρος ειλικρίνειας, είναι χώρος βρώμικου παιχνιδιού και αντοχής. Και το σύστημα έχει δύο τρόπους να σε αντιμετωπίσει. Να σε χρησιμοποιήσει ή να σε εξοντώσει.
Τρίτη επιλογή δεν υπάρχει. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Κανένα κόμμα, κανένας μηχανισμός, καμία κίνηση πολιτών δεν βλέπει τη Μαρία Καριστιανού ως ισότιμη πολιτική δύναμη. Τη βλέπουν ως σύμβολο, ως βιτρίνα, ως ασπίδα ηθικής ή προσωρινό όχημα για μερικούς. Αν μπει σε κομματικό σχήμα θα χρησιμοποιηθεί. Αν φτιάξει δικό της θα απομονωθεί. Αν προσπαθήσει να σταθεί υπερκομματικά θα διαλυθεί. Η πολιτική μισεί τους αυτόνομους παίκτες. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμη πιο σοβαρό. Μέχρι σήμερα η Μαρία Καριστιανού είχε το πλεονέκτημα του κατήγορου. Έδειχνε την εξουσία και έλεγε «Εσείς φταίτε». Από τη στιγμή που θα μπει στην πολιτική, το δάχτυλο θα γυρίσει ανάποδα. Θα της πούν «Εσύ τι έκανες» ή «Εσύ γιατί δεν το πέρασες» «Γιατί δεν συμβιβάστηκες» ή «Γιατί συμβιβάστηκες» «Γιατί συνεργάστηκες με αυτούς που κατήγγειλες». Και εκεί τελειώνει ο ρόλος του συμβόλου. Ξεκινά ο ρόλος του πολιτικού που απολογείται. Εδώ όμως υπάρχει και η ευθύνη της κοινωνίας. Η Ελλάδα έχει ένα χρόνιο επικίνδυνο σύνδρομο. Ψάχνει σωτήρες. Κάθε φορά που εμφανίζεται ένα πρόσωπο με ηθικό φορτίο, του φορτώνουμε την οργή μας, την απογοήτευσή μας, τις ενοχές μας που δεν κάναμε τίποτα. Αυτό δεν είναι πολιτική. Είναι μεταφυσική. Η πολιτική δεν αλλάζει με πρόσωπα, αλλά με δομές, συγκρούσεις και προσωπικό κόστος. Ναι, θεωρητικά υπάρχει πιθανότητα να πετύχει το κόμμα της Καριστιανού. Αλλά μόνο αν ξέρει ότι θα λερωθεί. Αν ξέρει ότι θα χάσει μέρος της αποδοχής της. Αν ξέρει ότι θα συγκρουστεί όχι μόνο με την εξουσία, αλλά και με το κοινό της. Αν μπει για να παραμείνει αγνή στην πολιτική, θα αποτύχει. Αν μπει για να παραμείνει σύμβολο, θα καεί. Αν μπει για να μην δυσαρεστήσει, θα εξαφανιστεί. Το πραγματικό ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν έχει δικαίωμα να μπει στην πολιτική. Φυσικά και έχει. Το ερώτημα είναι, έχει καταλάβει τι θα χάσει? Και έχουμε καταλάβει εμείς τι τη ζητάμε να θυσιάσει? Γιατί αν αποτύχει, το σύστημα και πιο πολύ το διεφθαρμένο σύστημα θα γελάσει. Αλλά η κοινωνία θα χάσει ακόμη ένα πρόσωπο που εμπιστεύτηκε. Η πολιτική δυστυχώς δεν είναι κάθαρση. Είναι πόλεμο, Και όποιος μπαίνει σε πόλεμο χωρίς να ξέρει τον εχθρό, χωρίς να ξέρει τους συμμάχους και χωρίς να αποδέχεται ότι θα ματώσει, δεν είναι γενναίος. Είναι απροετοίμαστος. Η Μαρία Καριστιανού βρίσκεται μπροστά σε ένα σταυροδρόμι. Όχι προσωπικό, ιστορικό για την εικόνα της. Αν περάσει στην πολιτική, πάβει να είναι σύμβολο. Γίνεται παίκτης. Και εκεί δεν υπάρχουν χειροκροτήματα. Υπάρχουν μόνο συνέπειες. Ξέρω ότι με αυτή μου την ανάλυση ίσως να δυσαρέστησα πολλούς. Αλλά και πάλι το λέω. Αυτό το βίντεο δεν είχε ως σκοπό να βλάψει την εικόνα της κυρίας Καριστιανού. Είχε ως σκοπό να επισημάνει μόνο τους κινδύνους που μπορεί να αντιμετωπίσει. Φυσικά είναι μια πανέξυπνη γυναίκα, όπως έχει αποδειχτεί μέχρι τώρα.
και της ευχόμαστε τα καλύτερα.